Τα παιδιά οξύνουν τη φαντασία τους και βιώνουν πραγματικά ενθουσιώδη συναισθήματα όταν πιάνουν στα χέρια τους ένα βιβλίο και κοιτάζουν τις εικόνες του. Μεγαλώνοντας, εστιάζουν περισσότερο στο κείμενο και στις έννοιες που υποδηλώνονται μέσα σε αυτά. Τα σχολικά βιβλία έχουν βελτιώσει τα ποιοτικά χαρακτηριστικά τους, αλλά στερούνται διάδρασης και καινοτομίας. Από την άλλη, τα παιχνίδια στον υπολογιστή ή σε παιχνιδομηχανή εξυπηρετούν ακριβώς αυτό το σκοπό που φτιάχτηκαν. Όταν κάποιος παίζει με ένα παιχνίδι, αφιερώνει χρόνο στην επίτευξη του στόχου, παθιάζεται και συμμετέχει ενεργά, θα έλεγε κανείς πολύ αισθητηριακά. Ο συνδυασμός παιχνιδιού και πραγματικής, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο σοβαρής μάθησης, θα ήταν ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Ενώνουμε λοιπόν τα θετικά στοιχεία του παιχνιδιού με το γνωστικό αντικείμενο ή τις δεξιότητες που επιθυμούμε και επιτυγχάνουμε τα προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα.